Τι είναι το τραγούδι για την πρωτοχρονιά? Αρχιμηνιά και αρχή χρόνια, ψήλιμο δέντρο λιβάνια, και αρχή καλό μας χρόνος, έκλεισα μετά ο θρόνος. Αρχή που βγήκε ο Χριστός, σαν Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει. Αγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται, από την Κυσαρία στις αρχόντισσα κυρία. Κρατάει εικόνα και χάρτη και καλαμάρι, δες και με το παλικάρι. Το καλαμάρι έγραφε και το χαρτί μιλούσε, Βασίλεια που έρχεσαι, και από τι κατηβαίνεις, από τη μάνα με έρχομαι, και στο σχολείο πηγαίνω, πάω να μάθω γράμματα, να πω την αλφαβήτα, και στο ραβδί που μπήσε, να πει την αλφαβήτα. Ξέρω χλωρό ήταν το ραβδί, χλωρούς μες τους πετάει, και απάνω στα ξεβλάσταρα, περδίκες που λαλούσαν, δεν ήσαν μόνο περδίκες, ήσαν και περιστέρια, παίρνω νερό στα νύχια τους, και πάχει στα φτερά τους, πάνω να πλούσουν την κέρα, να νύψουν τον αφέντη και μπορούν. Εντάξει.